Γεια σας. Γεια σας. Είμαι ο Στέλιος. Ενέργεια πάνω. Πάμε. Εσύ λίγο. Εγώ full ενέργεια. Πάρε το παράθυρο. Είμαι ο Στέλιος. Και εγώ Λουκία. Και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο επεισόδιο του Ντόμινο Σκέψη. Πριν ξεκινήσουμε να ακολουθήσετε μας, κάντε like, subscribe, follow, Καμπανάκι share. είναι εκεί, ξέρετε, τα δικά σας. Για να παίρνετε. Το παραθύρο λίγο θύμα. Μάλλον. Χίλια βασίλεμα. Για να παίρνετε τις ειδοποιήσεις σας από εμάς. Να βλέπετε τις όμορφες μας φάτσες. Επιστρέφουμε και υπενθυμίζουμε κάθε δεύτερη Δευτέρα η ώρα 2 το μεσημέρι. Νομίζω αν ήταν κάθε Δευτέρα και απλά έπρεπε να υπογραφούμε συνέχεια, οπότε να αυτοκτονήσουμε. Ναι, Όχι ήταν επειδή δεν θέλω να αυτό, όχι επειδή δεν θέλω να υπογραφούμε, απλά καταλαβαίνεις. Ναι, λόγω μαθημάτων, Ναι. εντάξει, ναι. Δώστε μας Σπονσάρετε. ένα μισθό να μπορούμε να είναι τη full time δουλειά μας. Θα ήταν τέλειο η αλήθεια. Ωραία, να πάμε στο θέμα μας. Ναι. Actually, το έβαλε story εσύ προχθές. Τυχαία εντωμεταξύ δεν θυμόμουν ότι θα κάνουμε το συγκεκριμένο θέμα. Απλά το είδα και μου άρεσε το συγκεκριμένο reel, επομένως το βάλα story. Όποιος θέλει να βλέπει για να πιάνει hint το επεισόδιο μας, να μας κάνει follow. Εντάξει, το βάλα στο προσωπικό μου account. Να μας κάνει follow στο Αλλά προσωπικό ναι. μας. Γιατί όχι. Εννοείται, μπορείτε. Τώρα που πριν μας κλείσει το Instagram ξανά. Εσένα. Ναι, για όσους δεν μάθετε, το Instagram μου έκλεισε το account, κανείς δεν ξέρει το γιατί. Τέλος πάντων. Κάτι θέλω να πω. Α, ναι, και εκτός από εσένα που έβαλα στοιχεία το story, και εμείς εγώ με μια φίλη μου είχαμε εχθές την συζήτηση αυτή. Τύπου random, είμαστε στα θάλασσα και Γιατί δεν την φιλοσοφούσαμε τη καλέσαμε? ζωή αυτή. Να το συζητήσουμε. Την καλέσαμε, απλά η κοπέλα αυτή εργάζεται. Δεν θα μας βρει αργότερα σε έναν άλλον επεισόδιο. Πες μας λίγο το θέμα. Ναι. Άι, θέλεις να κάνεις την Γιατί εισαγωγή. όχι, πες μας τι συζητούσατε χτες, ας πούμε. Ξεκινάτε. Ανάλογα με τους ανθρώπους που έχουμε τέλος πάντων στη ζωή μας σε αυτήν τη φάση, συζητούσαμε ότι με κάποιους ανθρώπους είναι πιο εύκολο να ανοιχτείς και να έτσι έρθεις πιο κοντά, να επικοινωνήσεις, να μοιραστείς στιγμές, σκέψεις, συναισθήματα, και με κάποιους άλλους είναι πιο δύσκολο. Οπότε κάπου εκεί ξεκινήσαν η συζήτηση του πάει το παράθυρο. Άρα, ένας άνθρωπος ο οποίος με γνώρισε στο δημοτικό, για παράδειγμα, σίγουρα δεν με ξέρει στη φάση που είμαι τώρα. Με ξέρει πιο ισοστρεφή, πιο κλειστή, πιο... τέλος πάντων... a shy person. Ναι. Εντάξει, βασικά το point του επεισοδίου που είπαμε να συζητήσουμε είναι το πόσες διαφορετικές εκδοχές βλέπουν οι άλλοι άνθρωποι από εμάς. Όχι για απαραίτητα Στέλιος Λουκία, και Στέλιος και Λουκία, αλλά είναι πιο... Και γενικότερα, ναι. Ναι. Νομίζω, εντάξει, ναι, είναι αυτό ότι αρχικά ο καθένας αλλάζει οι εκδοχές που βλέπει ανάλογα με την ηλικία που είμαστε. Ενώ όταν είμαστε πιο μικροί, βλέπω μια άλλη εκδοχή που μπορεί ακόμα και τα ίδια άτομα. Για παράδειγμα, η οικογένειά σου σε γνωρίζει Από πιο πολλά πάντα. χρόνια από όλους. Ναι, από πάντα. Καταλαβαίνεις ότι βλέπουν μια εκδοχή του εαυτού σου και βλέπουν αυτή την εκδοχή του εαυτού σου να εξελίσσεται, να αλλάσει, κάποιες φάσεις να είναι καλύτερη, κάποιες φάσεις να είναι χειρότερη. Το ίδιο και οι φίλοι σου που μπορεί να είναι μακροχρόνια, ας πούμε, που έχεις πολλά χρόνια στη ζωή σου Και σε από τις ξέρουν διαφορετικές αρκετά. φάσεις, ναι, σίγουρα. Ναι, κυρίως όμως νομίζω η οικογένεια σου ζει. Εντάξει, ζει. Ναι, με την οικογένεια είναι και κάπως περίεργο. Με τους γονείς μου έχω ξεκάθαρα την γονική σχέση. Δηλαδή, είναι ο γονιός, το παιδί, δεν ήμασταν τόσο φίλοι. Γονική σχέση. Γονική σχέση, ναι. Okay. Γονική σειρά, σίγουρα. Εντάξει, να σου πω κάτι. Καταλαβαίνω ότι ναι, οι γονείς μας είναι αυτό που είπες, δεν μπορεί θα τους μοιραστείς τα πάντα. Εννοείται. Αλλά ίσως είναι και η διαφορά ηλικία σε ένα κομμάτι. Ναι, έχει πάρα πολλούς στην ηλικία μας που έχουν πιο φιλική σχέση με τους γονείς τους. Είναι ανάλογα η σχέση που αποφασίζει ένα γονέας να χτίσει μαζί σου. Που, Και εσύ. Και εσύ, ναι, γιατί από μια ηλικία και μετά αποφασίζεις και εσύ γι' αυτό. Ακριβώς. Αλλά γενικότερα, δηλαδή, να μην το πάρουμε τόσο στο σταθερό, το να χωρίσουμε τις κατηγορίες των ανθρώπων, φίλη, οικογένεια κτλ. Γενικότερα σκεφτώ, ακόμα και τους ανθρώπους που γνωρίζεις σε αυτήν τη φάση. Ναι. Δεν είσαι με όλους το ίδιο. Ναι, νομίζω γενικά ο κάθε άνθρωπος που θα γνωρίσει στη ζωή σου βλέπει ένα διαφορετικό κομμάτι του εαυτού σου. Και αυτό είναι και το fun part, ενώ εμένα μου αρέσει το ότι μπορώ στον καθένα να δείχνω ένα διαφορετικό κομμάτι του εαυτού μου. Που δεν σημαίνει ότι υποκρίνεσαι ή λες ψέματα ή δεν είσαι εσύ ή δεν είσαι αυθόρμητος. Απλά ανάλογα με την, ανάλογα με την ενέργεια των ανθρώπων που λαμβάνω, όποιος είναι απέναντι μου, για παράδειγμα, λαμβάνω κάποια ενέργεια. Είτε αυτή είναι καλή, είτε είναι κακή, είτε ακόμα και καλή να είναι,
έχει διαφορετικά στάδια του. Στυλ μπορούμε να βγούμε για από το χαλαρά, να πούμε τα νέα μας, να φιλοσοφήσουμε. Με άλλους φίλους μου δεν φιλοσοφώ. Με κάποιους θα μοιραστώ και σκέψεις πιο ουσιαστικές, δηλαδή σαν καθόμαστε και βλέπουμε τη θάλασσα, που ήταν αρκετά συχνό φαινόμενο τελευταία στη ζωή μου. Με κάποιους θα μοιραστώ απλά αυτό που με προβληματίζει εκείνη τη στιγμή, πιο υπαρξιακές ανησυχίες. Ναι, είναι όντως το τι σου εμπνέει ο καθένας. Ενώ ακριβώς, ενώ αν ας πούμε εγώ γνωρίσω έναν άτομο και είναι πιο defensive μεταξύ, ας πούμε προς εμένα, εννοείται πως και εγώ θα έχω μια αντίστοιχη συμπεριφορά. Χωρίς να σημαίνει ότι είμαι κακός άνθρωπος ή ότι είναι κακός άνθρωπος. Μπορεί απλά το vibe του, ας πούμε, να μην του άρεσε εγώ σαν vibe, να μην μου άρεσε εμένα σαν vibe. Ευκαλεί ο καθένας τη συγκεκριμένη, να το πούμε, προς τα έξω προσωπικότητα. Κομμάτι της προσωπικότητας, βασικά. Χωρίς να σημαίνει όμως ότι αυτό είναι κάποιες φορές που συγχύσουμε ότι θεωρούμε ότι όπως ξέρουμε τον άλλον ότι έτσι είναι. Ας πούμε, π.χ. εσύ μπορεί να ξέρεις ο Στέγιος ότι είναι το καλό τροπαλό παιδί, ας πούμε. Εσύ θεωρείς, ο Στέγιος είναι το καλό τροπαλό παιδί. Αν δεν έχετε δει το πρώτο μας επεισόδιο, μιλάμε για το πόσο κανονικά και καλά παιδιά νιώθουμε. Ναι. Να πάτε να το δείτε. Ναι, συνέχισε. Ήταν καλή πάσα. Επομένως, μπορεί κάποιος άλλος, ας πούμε, φίλος μου να με γνωρίζει σαν ο Στέγιος, ας πούμε, που τα είχα κάνει συνέχεια χαζομάρες, ας πούμε, και έτσι, πιο φαν, ας πούμε. Κατάλαβες, ο καθένας έχει κάτι διαφορετικό που σένα να δει, κάτι διαφορετικό να εκλάβει, επομένως, κατάλαβες, ενώ σε αντιμετωπίσεις. Αλλάζει και ο τρόπος, ναι. Θεωρώ πάρα πολύ ότι με τους ανθρώπους, βασικά δεν ταιριάζεις πάντα με όλους τους ανθρώπους. Ναι, Δηλαδή, με κάποιους, ναι, και αυτό είναι η μαγεία. Δηλαδή, αν ταιριάζαμε όλοι με όλους, ποιο θα ήταν με τι θα σχολιόμασταν. Δεν θα είχε νόημα, θεωρώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο το να βλέπεις, και ακόμη και από τη δική σου πλευρά, τους διαφορετικές προσεγγίσεις της προσωπικότητας σου που εκλαμβάνει ο άλλος, αλλά και τον τρόπο που εσύ εκφράζεσαι σε διαφορετικούς ανθρώπους. Δηλαδή, ακόμα και στους ανθρώπους που μοιράζομαι πράγματα, βλέπω ότι ο τρόπος που τα μοιράζομαι διαφέρει. Ναι. Δηλαδή, σε κάποιους. Το ίδιο να εννοείς που θα πεις σε κάποιον. Ναι. Μπορεί. Δηλαδή, αφήνω πάντα έναν κομμάτι για εμένα. Νομίζω όλοι μας. Οι περισσότεροι, OK, ας μας βάλω όλους στο ίδιο σακί. Αλλά ναι, οι περισσότεροι κρατάμε έναν κομμάτι για εμάς. Αυτό το κομμάτι όμως δεν είναι το ίδιο σε όλους. Το κομμάτι που κρατάω, ξέρω εγώ, με σένα μπορεί να είναι πιο μικρό. Το κομμάτι που κρατάω για μένα, όταν απευθύνομαι σε σένα, είναι πιο μικρό από ότι με κάποιον άλλο που επίσης μοιράζομαι το ίδιο θέμα. Ναι, ότι. Okay, με κάποιους ανθρώπους θα αναλύσεις περισσότερο, με κάποιους άλλους λιγότερο. Ίσως κάποιοι τα ξέρουν πιο περιληπτικά, κάποιοι πιο detailed. Γιατί σου το βγάζω, γιατί εσύ νιώθεις πιο άνετα να μοιραστείς 5 πράγματα περισσότερο. Ναι, σίγουρα νομίζω είναι και η σχέση που αναπτύσσεται με τον άλλο. Ενώ μπορεί στην αρχή το vibe να είναι OK, κάτι friendly, αλλά μετά μπορεί να περάσεις πράγματα με αυτόν τον άνθρωπο. Ενώ σου μπορεί να περάσετε ένα ταξίδι μαζί, μπορεί να περάσετε. Να βγαίνετε μαζί, να βλέπετε συχνά ο ένας τον άλλο, μπορεί να κάθεσαι στη θάλασσα, ας πούμε, να αρχίσεις να ανοίγεται ο ένας, άρα να ανοίγεται και ο άλλος. Σταμάτα να δίνεις tips για τα επόμενα μας βίντεο. Ιδέες on budget. Νόμιζα ιδέες για το πώς να ανοίγεσαι στους άλλους. Λες, θα είναι και αυτό. Επομένως, κατάλαβες, ενώ σου είναι ένα κομμάτι που αναπτύσσεται, ενώ δεν είναι ότι είναι κάτι σταθερό, ας πούμε, ότι θα σου δώσει ο άλλος στην αρχή. Αυτόν είναι. So, αναπτύσσεται, μπορεί να εξελιχθεί αρχικά. Επίσης, καταλαβαίνεις με ποιους ανθρώπους προβλέπετε κάποιο μέλλον και με ποιους όχι. Όχι πάντα. Κατάλαβες, ενώ σου, ας πούμε, το μόνο κακό που θεωρώ σε αυτόν όλο το part που ενώ είναι ωραίο το ότι ο καθένας μας έχει διαφορετικές εκδοχές. Κάποιες φορές ότι οι άνθρωποι που έχεις πολλά χρόνια θα γνωρίσουν διαφορετικές εκδοχές. Αλλά το point όταν οι εκδοχές στον εαυτό σου, ας πούμε, το αυτό. Οι εκδοχές με του εσένα. Εμένα. Και ενός άλλου φίλου σου, ας πούμε. Ναι. Όταν κάπως αλλάξουν, όμως στο τέλος δεν βρεθούν μεταξύ τους. Καταλάβεις ότι θα αλλάξετε κυρίως σαν χαρακτήρες, σαν προσωπικότητες. Επομένως, μετά από μια μεγάλη περίοδο που κάνετε παρέα και είσαστε για χρόνια φίλοι, ας πούμε, πλέον δεν είσαστε. Ναι, εντάξει, δεν μιλούμε για το. Όταν μιλάω για το για πάντα, δεν εννοώ το για πάντα μέχρι να πεθάνουμε. Μιλάω ότι μπορώ σε αυτήν τη φάση που είμαστε να δω ένα μέλλον μαζί σου. Και εκεί είναι και το επίπεδο του μοιράσματος που ξεκινάω και ανοίγω. Νομίζω το ίδιο είναι, ενώ το κάνεις και με τους φίλους σου, αυτό το κάνεις και με τις σχέσεις σου, το κάνεις και με οποιοδήποτε. Ενώ σίγουρα βλέπεις ένα μέλλον, δεν πας σε κάποιον και σε κάποιον. Βασικά δεν βλέπεις μέλλον, δεν ανοίγεις στον άλλο.
Ενώ βλέπω ότι είναι κάποιος που δεν θα ξαναδώ αύριο. Εντάξει, Πού πού ξέρεις. Εντάξει, φυσικά. Μπορεί να συναντήσεις κάποιον σε ένα μπαρ που μπορεί να μην το ξαναδείς ποτέ στη ζωή σου, αλλά Αλλά να το πούλα, να βγάλω όλο πάνω του. μπορεί να βρεις κάποιον σε ταξίδι Ναι, για να του πεις. Επίσης, αυτό που είπες για τα ταξίδια τώρα πριν, ότι με κάποιους πας σε ταξίδια, οπότε μοιράζεσαι και περισσότερες εμπειρίες, οπότε κατ' επέκταση και περισσότερες στιγμές και σκέψεις. Ισχύει πάρα πολύ. Δηλαδή, θεωρώ ότι με τους ανθρώπους που έχω πάει ταξίδι, να έχουμε μείνει μαζί, κάπως βρεθήκαμε πιο κοντά, αναγκαστικά λόγω διαμονής και λόγω συνθηκών, αλλά και γενικότερα, δηλαδή, έγιναν πράγματα πιο γρήγορα, ακριβώς επειδή δεθήκαμε με αυτόν τον τρόπο. Που είναι πάρα πολύ όμορφο να βλέπεις ότι το να μοιράζεσαι κοινές εμπειρίες αυξάνει το επίπεδο της σχέσης. Ναι, νομίζω γενικά το να μοιράζεσαι. Απλά ξέρεις, κάποιες φορές το μόνο που θεωρώ άλλον περίεργο με αυτόν είναι το ότι ο καθένας μπορεί να γνωρίσει μια εκδοχή του εαυτού, αλλά μπορεί, ας πούμε, εμένα η πρώτη εκδοχή που να γνωρίσει κάποιος και να σχηματίσει τη συγκεκριμένη άποψη είναι το ότι γενικά, ας πούμε, εγώ είμαι ντροπαλός, ας πούμε. Ναι, βασικά η πρώτη άποψη που αποκτά για σένα κάποιος είναι το ότι είσαι ξινός και ψώνια. Ναι, όχι. Ψώνιον όχι, αλλά ξινός μπορεί. Όχι, μιλάω γενικότερα. Επειδή όταν ξεκινά κάποιος να σου μιλάει, επειδή είσαι ντροπαλός, κλείνεσαι και φαίνεται ότι σνομπάρω λίγο. Ναι, εντάξει, ψώνιον εγώ το έχω αλλιώς στο μυαλό μου. Είμαι διάσημος, έχω λεφτά. Νιώθεις διάσημος. Ναι. Το έχω παρόλα αυτά, αλλά νιώθει διάσημος. Εντάξει, πλάκα. Όχι, αλλά όντως ενώ είναι αυτόν, επειδή μπορεί να χώνουμε κάποιες φορές και τα λοιπά, μπορεί να νομίζει όλος ότι όντως, ας πούμε, ο Στέλιος είναι σνόπ. Ο Στέλιος, ας πούμε, είναι χαιρετά, ας πούμε, είναι μίλα. Γιατί πολλές φορές μπορεί να δω άτομα που ξέρω και να αποφύγω να τους μιλήσω, όχι επειδή δεν θέλω να τους μιλήσω. Επειδή είναι τραπέζι. Ναι, ας πούμε, ειδικά αν είμαι σε ένα χώρο που δεν είναι ο χώρος, ας πούμε, στο σούπερ μάρκετ. Νιώθω άβολα να σταθούμε γιατί κάνουμε καλά, εσύ καλά. Okay, είναι περίεργο για μένα. Είσαι γλυκούλης, όμως δεν είναι ότι δεν θέλω να μιλήσω του άλλου ή δεν θέλω να μιλήσω. Νομίζω το είπα σε διαφορετικά επεισόδια ότι έχω αυτό το θέμα. Επομένως, αν κάποιον δεν μιλήσω, να μην παρεξηγήσει. Ναι, το έχουμε πει, το θυμάμαι. Ναι. Αλλά όντως ισχύει η πρώτη. Εντάξει. Η πρώτη εντύπωση δεν είναι πάντα η σωστή. Ναι. Καταλαβαίνω. Πρέπει να μιλήσεις. Αν δεν μιλήσεις με τον άλλο, δεν ξέρεις ποιος είναι. Εγώ αυτό πιστεύω. Δηλαδή, όταν έρθει κάποιος να σου μιλήσει, δεν φαίνεται ντροπαλός. Δηλαδή, φαίνεται ότι προσπαθείς να ανοιχτείς και να επικοινωνήσεις. Ναι, εντάξει, επειδή δούλεψα πλέον πάνω σε αυτό. Αλλά ναι, όταν σου μιλήσει ο άλλος και σε μάθει, λέω μου και είσαι ντροπαλός, θα χάσεις, σου φαίνεται. Ναι. Πιστεύεις ότι αλλάζει? Ενώ, για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να ξέρει ότι η ηλικία είναι αυτόν το παιδάκι, το ήσυχο, ας πούμε. Παράδειγμα, ενώ ένας εαυτός που έχει σχηματίσει κάποιος για σένα, πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει? Τύπου εσύ με γνώρισες ντροπαλή και μετά αν θα καταφέρω να σου αλλάξω τη γνώμη. Την πρώτη σου γνώμη, βασικά. Η αλήθεια είναι τόσο παραπάνω να θα προσπαθήσεις. Δηλαδή, θεωρώ ότι pointless να προσπαθάς να αλλάξεις τη γνώμη του ανθρώπου. Καλά, ναι, προφανώς. Ενώ αν με θεωρείς εμένα ότι είμαι ο κακός άνθρωπος, ας πούμε, γιατί είναι κάνω τα πάντα για να σου δείξω ότι είμαι ο κακός. Αν θεωρείς ότι είμαι ο κακός. Είμαι ο κακός. Ναι, αλλά οι πιο πολλοί άνθρωποι δεν λειτουργούν έτσι. Ναι. Θέλουν να αλλάξουν τη γνώμη που έχουν άλλοι. Ας μην είμαστε ειλικρινείς. Και εγώ πριν λίγα χρόνια ήμουν κάπως να κάνω τα πάντα για να σου αλλάξω τη γνώμη σου. Ναι, ή να μην πάντα το καλό παιδί. Ναι. Μπορούμε να σε εντάξει, ναι, όχι από αυτήν την άποψη. Γενικότερα θεωρώ πως είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξεις όχι την πρώτη νότα σε είδεν, αλλά τέλος πάντων όταν σε γνώρισε κάποιος, είναι δύσκολο να αλλάξεις αυτή την άποψη. Ναι. Εγώ θεωρώ είναι δύσκολο όταν, ας πούμε, σε δει, σχηματίσει ότι είναι η ηλικία, ας πούμε, είναι τροπαλή, όμως μετά δεν έχετε ιδιαίτερες σκέψεις. Καταλάβεις ενώ σου. Σκέψεις. Ιδιαίτερες σχέσεις. Μένει στηριγμένος στην εμπειρία που ζήσατε μαζί. Μοιραστήκατε, ας πούμε, συμμαθητές στο Λύκειο, άρα οι συμμαθητές σου στο Λύκειο σε ξέρουν ως ηλικία που είσαι στο Λύκειο. Καταλάβεις, δεν ξέρουν την ηλικία που είναι τώρα. Επομένως, έχουν αυτήν την. Ναι, καταλάβεις, πρέπει κάπως να ξαναβρεθείς με τον άλλο, να ξαναμιλήσεις με τον άλλο, αν έρθεις κοντά με τον άλλο και τότε κάπως πιστεύω ότι αλλάζει. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, θα σε δούμε μετά από καιρό, θα καταλάβουν ότι δεν είσαι ντροπαλή. Δηλαδή, είναι προφανώς, επειδή όντως έχω υπάρξει πάρα πολύ ντροπαλή και έχω βρεθεί με ανθρώπους που με ήξεραν σε αυτή τη φάση της ζωής μου τώρα,
έχουν πει ότι όντως έχω αλλάξει. Δηλαδή, προφανώς μπορεί να αλλάξει αυτή η άποψη. Τώρα, αν είναι γενικά κάποιος που δεν σε έχει δει και σε ξέρει με έναν τρόπο και απλά σε δει στον δρόμο, προφανώς δεν μπορεί να του αλλάξει την γνώμη, επειδή θα του πει ότι δεν είναι ντροπαλή. Δεν το ξέρει, δεν το έχει δει, δεν το έχει βιώσει μαζί σου. Ποιες είναι τις πιο πολλές προσωπικότητες της ηλικίας? Μαζεμένες, νομίζω η Λουίζα. Ναι, true, εντάξει, ήταν και πιο πολλά χρόνια. Ναι. Αλλά και εσύ έχεις δει αρκετές. Η ηλικία μου σε 5 χρόνια άλλαξε. Όχι, αλλά με έχεις δει σε διάφορες φάσεις. ναι. Με έχεις δει και αγχωμένη. Ναι, εντάξει, και εσύ εμένα. Με έχεις δει εκνευρισμένη, με έχεις δει απεγνωσμένη. True. Επειδή ακριβώς ήταν και οι συνθήκες του πανεπιστημίου μας έφεραν σε τέτοιες συνθήκες. Με έχεις δει να κλαίω. Με έχεις δει να κάνω. Με έχεις δει σε πολλές φάσεις τέλειο μου. Ναι, εντάξει, true. Οπότε. Εντάξει, και εγώ το ίδιο νομίζω. Εγώ εκτιμώ λίγο αυτούς τους ανθρώπους που μας βλέπουν σε φάσεις που μπορεί ούτε εμείς αν μας αρέσει να βλέπουμε τον εαυτό μας και μένουν ακόμη εκεί. Και εκτιμώ ακόμη περισσότερο εκείνους που σε βλέπουν στη φάση που είσαι στα καλύτερα σου και μένουν ακόμα εκεί. Όπα. Κάτσε, δεν ήξερα πότε σοβαρεύει αυτό. Όχι, ενώ του τύπου, ας πούμε, για εμένα για παράδειγμα, ενώ όταν ήμουν πιο μικρός, ας πούμε, ήμουν people pleaser, ας πούμε. Ήθελα πάντα να ικανοποιώ τους άλλους και τα λοιπά, δεν έλεγα ποτέ όχι, πάντα ναι, για να κάνω τα πάντα, ας πούμε, να γίνω μου χαλή να με πατήσουν όλοι. Όταν δούλεψα σε αυτό το κομμάτι και το άλλαξα και άρχισα πλέον να σκέφτομαι, δεν είναι ότι λέω όχι επειδή δεν θέλω να βγούμε τώρα, αλλά ξέρεις τι, θέλω να βάλω προτεραιότητα και τον εαυτό μου, να δώσω χρόνο στον εαυτό μας. Μην θέλω να μείνω σπίτι μου απλά να ξεκουραστώ, να διαβάσω το βιβλίο μου, θέλω να κάνω κάτι άλλο, είναι εντελώς διαφορετικό. Όταν άρχισα να λέω αυτόν το όχι, και όταν άρχισα να κάνω glow up, ας πούμε, εγώ, είδα ανθρώπους να φεύγουν. Ναι. Μα προφανώς, δηλαδή, θεωρώ ότι στις χαρές φαίνονται πιο πολλοί άνθρωποι που αξίζουν να είναι εκεί. Γιατί στη λύπη θεωρητικά είσαι πιο χαμηλά από κάποιον άλλο. Mentally. Ναι. Οπότε ο άλλος, και γενικά οι άνθρωποι έχουμε την τάση να θέλουμε να βοηθήσουμε κάποιον ο οποίος είναι πιο κάτω από εμάς. Για να φανούμε εμείς. Ακόμα και ένα ξένο να έβλεπα να κλαίει, ας πούμε, κάπως. Αυτό. Δεν έχει τόσο. Εντάξει, άλλο το να κλαίσεις, άλλο το να κάτσεις να αναλύσεις καταστάσεις και να ξαναλύσεις, άλλο αυτό. Ναι. Αλλά στις χαρές και στις φάσεις που είσαι πάρα πολύ καλά, βλέπεις ποιοι άνθρωποι έξω. Δηλαδή, στα γενέθλιά μου, ας πούμε, έβλεπα ποιοι πραγματικά χαιρόσασταν, επειδή εγώ ήμουν πάρα πολύ καλά. Και ποιοι απλά ήταν εκεί σε φάση, ok, party. Ναι. Σε αυτό το σημείο να πούμε ευχαριστώ σε όλους αυτούς που είδαν τις διάφορες εκδοχές του εαυτού μας και ακόμη είναι εδώ. Καρδούλη. Τους αγαπημένους μας φίλους. Γιατί όντως, ενώ ας πούμε εγώ θεωρώ ότι άλλαξα 50 εκατομμύρια διαφορετικές εκδοχές. Εντάξει, άλλαξα, καταλάβες, ενώ ήμουν αγιός, ναι, μετά αγιός. Κατάλαβες, μια ήμουν τροπαλός, μετά συνέχεια βλακίες, μετά το ήσυχο παιδί, το καλό παιδί. Ούτε εγώ ξέρω. Δηλαδή, έχασα τα πόσα διαφορετικά versions έχω και ούτε καν θέλω να σκεφτούμε στα μυαλά των ανθρώπων πόσα διαφορετικά versions υπάρχουν για μένα. Θεωρώ ότι αυτό είναι που έλεγε και το Real στην ουσία, είναι ότι ο κάθε άνθρωπος έχει ένα διαφορετικό version του εαυτού σου. Όμως αυτό που μετρά στην πραγματικότητα στην ουσία είναι αυτό που έχεις εσύ για τον εαυτό σου. Ενώ μόνο αυτό είναι πραγματικό, το ότι πιστεύεις εσύ για σένα. Το ότι πιστεύουν όλοι οι άλλοι είναι το δικό τους version. Το πώς σε βλέπουν, οι ελπίδες που μιλάς. Ναι, γιατί μπαίνει τον bias της δικής του κριτικής σκέψης. Ναι, true. Ενώ μπαίνει τον bias σε συγκρίνουμε κάτι άλλο. Μπορεί, είναι τις εμπειρίες που ζήσατε μόνο, περιορίζονται τις εμπειρίες που ζήσατε. Ενώ αν το σκεφτείς όλες σου τις εμπειρίες, πάντα θα ζήσεις με έναν ίδιο άτομο. Είναι αυτό σου. Ναι. Δεν έχουμε όλοι 100% την ίδια εικόνα για σένα. Μόνο εσύ έζησες τα πάντα μαζί σου, σου έχεις την εικόνα για σένα. Έχει και ένα. Ναι, γίνεται λίγο πάρτι. Είναι πολύ περίεργο να συνειδητοποιήσω ότι ο μόνος άνθρωπος που ήταν, είναι και θα είναι μαζί σου, είτε θα πας καλά μαζί του είτε όχι, είναι εσύ. Άρα παρά. Γι' αυτό το point είναι ότι πρέπει να τα πας καλά μαζί σου, γιατί. Δεν έχει άλλο. Ακριβώς. Ενώ είναι ο μόνος που είτε σ' αρέσει είτε όχι, θα τον ανεχτείς.
Ναι. Ενώ κατάλαβες καλός και κακός φίλους, σχέσεις, οικογένεια, whatever. Πάνε και έρχονται. Ναι. Ενώ σου δεν θέλω κάποιον, ok. Αλλά τον εαυτό σου δεν μπορείς Πώς μπορείς να φύγεις μακριά από σένα. Ναι, δεν μπορείς να ξεφύγεις από τον εαυτό σου, ό,τι και να κάνεις. Γι' αυτό πρέπει να μάθεις να ζεις. Ναι, γι' αυτό πρέπει να μάθεις. Να μάθεις να περνάς καλά βασικά με σένα. Είναι πολύ σημαντικό. Για να μπορούν. Γιατί βασικά έτσι βγαίνει η ζωή ωραία. Δηλαδή, αν δεν περνάς καλά και βασανίζεσαι εσύ με σένα, δεν μπορούν να περάσουν ούτε καλά οι άλλοι μαζί σου. Και τέλος πάντων. Και επίσης θεωρώ να δείχνεις στους ανθρώπους αυτά που θέλεις. Ενώ εγώ θεωρώ φαν ωραίο να δείχνεις στον καθένα κάτι διαφορετικό. Να μην δίνεις σε όλους τα ίδια, γιατί σπάζει και λίγο η ρουτίνα. Καταλάβεις, ενώ θα σου πω με κάποιους φίλους είμαι έτσι, με άλλους φίλους είμαι έτσι, με τη σχέση μου είμαι έτσι, με την οικογένειά μου είμαι έτσι. Καταλάβεις, αν ήσουν ο ίδιος με όλους, δεν θα μπορεί. Καταλάβεις, ενώ σου. Απλά να είσαι ο εαυτός σου, γενικά, ενώ να δώσεις και στους άλλους να καταλάβουν ποιος είσαι, διαφορετικές εκδοχές του εαυτούς, ενώ δεν θεωρώ ότι είμαστε ένα πράγμα. Ενώ ένα πράγμα που θέλω να τονίσω είναι ότι δεν είμαστε απλά ένα πράγμα. Ενώ μπορεί όντως, ας πούμε, ένας έχει στο μυαλό του ότι ο Στέγιος είναι ντροπαλός, ο άλλος ότι ο Στέγιος είναι θυμωμένος, ότι ο Στέγιος είναι ο πιο καλός άνθρωπος, ότι ο Στέγιος είναι κακός. Είμαι όλα αυτά, απλά σε έναν άνθρωπο. Καταλάβεις? Ναι, δηλαδή. Ακόμα και με σένα. Μερικές φορές είσαι καλά, μερικές φορές δεν είσαι. Δεν μπορείς να πεις ότι είμαι πάντα καλά ή είμαι πάντα κακά. Έχουμε όλα τα emotional swings. Και σκέψου ότι υπάρχουν στιγμές που θέλεις να είσαι μόνος σου στο σπίτι και υπάρχουν στιγμές που δεν θέλεις καν να μπεις στο σπίτι σου. Δεν θέλεις να είσαι μόνο έξω πάρτι. Οπότε όλες αυτές οι εκδοχές σου να είσαι εσύ στο ποσοστό που αντιστοιχούσε σε σένα. Δηλαδή δεν είμαστε όλοι εξωστρεφείς με τον ίδιο τρόπο ή με τον ίδιο ποσοστό. Μπορεί κάποιος εξωστρεφής να είναι η κοινωνικοποίηση του να μιλά με τον κόσμο. Ένας άλλος μπορεί να χορεύει random, ξέρω, στη μέση του δρόμου. Κάποιος άλλος μπορεί να πηδά στη μέση του δρόμου. Κάποιος άλλος μπορεί να περπατά πάρα πολύ αργά. Δηλαδή όλα αυτά είναι τα στοιχεία που χαρακτηρίζουν εσένα. Στα ίδια χαρακτηριστικά το πόσο ποσοστό εσύ κατέχεις και με ποιον τρόπο εσύ κινείσαι στη ζωή αυτή. Συμφωνώ, και ενώ αν το σκεφτείς, όντως, ενώ όπως είπα και πριν, όλα αυτά που κάπως πιστεύουν οι άλλοι για σένα, ναι, είναι αληθινά. Όμως εσύ έχεις τα δικά σου version, ενώ πρέπει να αφήνεις κάπως τους άλλους να σε επηρεάζουν. Ενώ του τύπου, ο Στέλιος είναι, ξέρω εγώ, πολύ κακός άνθρωπος, ας πούμε. Δεν σημαίνει ότι το δικό τους κακό είναι το πραγματικό, ας πούμε, να καταλάβεις. Ενώ σίγουρα οι άνθρωποι έχουν διαφορετικές οπτικές. Όντως, εσύ κάμε focus στο ποιος είσαι εσύ. Και σημασία έχει να είσαι εσύ αλήθινος προς τον εαυτό σου, γιατί μόνο έτσι θα κρατήσεις και αλήθινους ανθρώπους κοντά σου. Ενώ ποιο είναι το point, αν είμαι απλά ο Στέγιος ο καλός για να αρέσω σε κάποιους ανθρώπους, δεν είμαι ο Στέγιος ο πραγματικός. Επομένως. Πόσες φορές προσπάθησες να το βάλεις αυτό? Δηλαδή, θέλω να είμαι καλή ή καλός, Ναι. με αυτόν τον άνθρωπο. Και πήγε πάρα πολύ λάθος. Εντάξει, το καλός και κακός είναι λίγο γενικό, αλλά τέλος πάντων είπες ότι εγώ σήμερα δεν έχω πάρα πολύ mood να είμαι εξωστρεφής. Και κατέληξες να πίνεις ποτά, ξέρω εγώ, σε έναν μπαρ και έκανες φιλίες με το διπλανό τραπέζι. Νομίζω όσες φορές προσπάθησα, ας πούμε, να είμαι κάποιος άλλος, ας πούμε, για κάποιον, ποτέ δεν πέτυχε. Ποτέ. Όσοι ανθρώποι, ας πούμε, είδαν εκείνη τη ζωή, την καταπιεσμένη μου εκδοχή του να είμαι αυτόν που θέλουν, δεν υπάρχουν πλέον. Κατάλαβες, ενώ σου δεν υπάρχουν στη ζωή μου. Μόνο αυτοί που αγαπούν και αποδέχονται τον πραγματικό μου εαυτό. Να πούμε, και που εγώ νιώθω OK να είμαι μαζί τους 100%. Κατάλαβες, που νιώθω ότι πιέζουμε να είμαι, ξέρω εγώ, με τον Αντρέα. Επειδή πρέπει να του δείξω ένα ψεύτικο εαυτό. Όχι. Ενώ με αυτούς που νιώθω ότι μπορώ να δείξω τον πραγματικό μου εαυτό, με αυτούς είμαι. Ναι, δεν έχει νόημα κι αλλιώς. Δεν ξέρω, είναι αυτόν του. Είμαι ένα λιθαράκι από το έναν, είμαι ένα λιθαράκι από το άλλο. Ναι. Σκέφτομαι λίγο το puzzle. Αν συνδέσεις το πόσες διαφορετικές εκδοχές ή τις εκδοχές που έχουν οι άλλοι για σένα, η δική σου που είναι αυτή τη στιγμή στη ζωή σου, δεν ξέρεις τους άλλους όλους, και κάπως βάλεις και την δική σου πεποίθηση, βγαίνει ένας Στέλιος που πρέπει να σταθείς απέναντι του με έναν τρόπο και να πεις ο Στέλιος που βγαίνει σαν συμπέρασμα από όλους τους ανθρώπους που με περιτριγυρίζουν είναι κοντά σε αυτόν που εγώ θέλω να είμαι, που εγώ θέλω να πρεσβεύω. Και ξεκινάς εκεί και άλλες υποψίες. Ναι. Δεν το σκέφτομαι πάρα πολλές φορές αυτόν, το ότι έχει ο καθένας έναν κομμάτι από την εκδοχή του, τι βγαίνει προς τα έξω από τις δικές μου αντιδράσεις σε αυτές τις φάσεις.
Και κάπως βγαίνει έναν ομοίωμα, αν θέλεις, από κομματάκια μικρά του καθενός, που είναι η Λουκία, αλλά η Λουκία που βλέπουν οι άλλοι. Ναι. Και πολλές φορές συγκρίνω αυτήν η Λουκία με αυτή που θέλω εγώ να είμαι και αυτή που νιώθω εγώ ότι είμαι. Οκ. Όχι, Κάπως το. Ενώ δεν το νιώθεις κι εσύ, μόνο μου κάνω αυτές τις σκέψεις. Ωραία. Μην με βάλετε μέσα. Δεν εννοώ ότι δεν το νιώθω. Ενώ νιώθω το κάποιες φορές, ναι, ενώ σκέφτομαι το ίσως πώς μπορούν πώς με βλέπουν οι άλλοι, αν είμαι κοντά σε εκείνον που όντως βλέπουν όλοι οι άλλοι. Αλλά επειδή θεωρώ ότι είμαι κοντά σε εκείνον, και αυτό να το σκέφτομαι πολλά. Ναι. Καταλάβεις, επειδή πλέον που την αρχή που να γνωρίσω κάποιον άνθρωπο, ενώ που να γνωρίσω και να έχω σκοπό να τον κάνω φίλο, όχι απλά να γνωρίσω. Ναι, συστήθηκα σε κάποιον. Ξέρω ότι θα ξαναμιλήσουμε. Δείχνω που είναι τη φάση είναι το πραγματικό με αυτόν για να με χρειάζεται να. Όχι, ναι, απλά. Κι εγώ το νιώθω. Ότι όντως είμαι πάρα πολύ αληθινή πλέον. Απλά το τι δείχνω εγώ σημαίνει ότι το αντιλαμβάνουν και οι άλλοι. Ναι, σίγουρα. Οπότε το να ακούς τι βλέπουν οι άλλοι για σένα, σαν επειδή έτυχε χτες που είχαμε μια συζήτηση βασικά και μπήκαμε στη φάση του. Είχα να μπεις στα παπούτσια του άλλου και να δεις πώς σκέφτεται ο άλλος για σένα. Ναι, εντάξει, αλλά και κάποιες φορές ναι, σκέφτομαι το. Στο αυτοκίνητο μου, όταν ήμουν Λάρνακα, κάτι έτσι σκέψεις κάνω συνεχεία. Γενικά, σκέφτομαι τα πάντα της ζωής. Μια φορά σίγουρα να πω τη βδομάδα. Όλα τα υπαρξιακά, μαζί με τη μουσική μου, so ναι, σκέφτομαι. Η μουσική και το αυτοκίνητο είναι κακό σημείο. Επίσης η τουαλέτα και το μπάνιο. Γιατί εκεί το αυτοκίνητο, η τουαλέτα και το μπάνιο είναι οι τρεις χώροι, ρε παιδί μου, που κάνω το overthink της ζωής μου. Ναι, στο αυτοκίνητο με τη μουσική, oh my god, δηλαδή σενάρια, ιστορίες. Έρχονται τώρα ένα ξύλο να με Overthink, όχι, τούτα δεν τα σκέφτομαι. Ιστορίες της ζωής μου, πράγματα που έγιναν, πράγματα που μπορεί να γίνουν, πώς αλλάξαν κάποια πράγματα στη ζωή μου, έτσι. Μάλιστα. Θέλεις να μοιραστείς κάτι? Με τον κόσμο, όχι. Με μένα? Μετά. Ωραία. Anyway, νομίζω αυτά. Νομίζω είπαμε αρκετά. Ναι, γενικά το συμπέρασμα do you do and be you. Ακριβώς. Ό,τι θέλει να πιστεύει ο καθένας, it's okay. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα, ούτε να αλλάξουμε τα πάντα στη ζωή μας. Απλά be free. Ναι, μην προσπαθείτε να μπείτε σε ταπέλες. Είμαστε όλα. Ακριβώς. Και τίποτα ταυτόχρονα. Ωραίο. Συμφωνώ. Είμαστε όλα και τίποτα ταυτόχρονα. Αυτό. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Bye. Ηχογραφήσεις. Δεν παίζεις. Ήταν πολλά ψυχρό.